Καλωσορίσατε και καλωσορίσαμε. Είστε καλά? Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που είμαστε εδώ κοντά σας. Καταρχάς να ξεκινήσουμε από αυτό και να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στον Πολιτιστικό Σύλλογο που πραγματικά τον θαύμασα και μπράβο σας γιατί είστε υπέροχοι άνθρωποι και αυτό είναι το πιο σημαντικό για μας. Είναι ένα πολύ όμορφο μάθημα γιατί η ανθρωπιά είναι αυτό που μετράει για όλους μας. Να είμαστε καλοί άνθρωποι και αυτό εσείς μας το αποδείξατε και με το παραπάνω. Ευχαριστούμε που είστε εδώ κοντά μας. Ευχαριστούμε, κοίτα εδώ. Νεολαία, εδώ χαμός. Τι γίνεται παιδιά? Ή δεν κάνετε παιδιά? Τι δεν γίνεται εδώ? Με σαρά, τρελαίνομαι. Μ' αρέσει εδώ πέρα πάρα πολύ. Είστε καλά? Και είμαστε τσιβόρους τώρα. Και τρελαινόμαστε. Και πάμε να περάσουμε ένα υπέροχο βράδυ. Εμείς είμαστε εδώ για σας. Θέλω ένα πολύ θερμό χειροκρότημα για τα παιδιά, για την υπέροχη ορχήστρα μου. Εδώ μας τρώσατε και τα υπέροχα τα χαλιά και τρελαίνομαι. Αυτό είναι. Τέλεια, θα περάσουμε ένα υπέροχο μαγικό βράδυ. Ναι, αλλά δεν βλέπω κέφι, πάθος και τέτοια. Μπράβο, αυτό. Ναι, σκέτο δεν έχει. Κανονίστε. Θέλω τώρα να γίνει χαμός εδώ. Ένα καλοκαίρι